Πάνω είναι. Down ένας, ωραία. Είναι δύο πάνω, είναι δύο πάνω. Πάμε μετά. Ωραία, κάποιον έκανα νοκ. Ναι. Νομίζω κάποιον έσπασε. Έχεις μπάντα να μου βάλεις. Όχι, Νοκ. Κι άλλος άλλος νοκ. Πάμε τώρα, πάμε. πιο πάνω, πιο πάνω. Κι άλλος νοκ. Άλλος ένας, άλλος ένας, άλλος ένας. Πάνω, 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 πάνω. Over there. Great. Πού είναι, πού είναι, πού είναι. Εδώ. Up there. Από πάνω μας άτομα. Όχι ρε Διονύση, μαγκά. Ελάτε εδώ, ελάτε εδώ, ελάτε εδώ, ελάτε Αλλά εδώ. τους έχω Σε μένα, σπάσει, σε τους έχω μένα. σπάσει, τους έχω σπάσει. Ακούστε, τους έχω διαλύσει, δεν μπορώ να σας δείξω τους έχω. Δεν ξέρω καν που είναι, ρε, έτσι. Δεν ξέρω εδώ που είναι και με βλέπουν εδώ που είναι. Θα βάλω που μου δώσω, μαλάκα. Εδώ τον ακούω. Up there. Κατεβαίνει. Τους έχω σπάσει. Ένας δεξιά, εκεί. Up there. Ένας είναι εκεί, Διονύση. Ένας νοκ. Αριστερά, Διονύση, εκεί, αριστερά. Νόκ εκεί μέσα κι άλλος. Εντάξει, εδώ με κυνηγάει το Wasp, μαλάκα. Νομίζω είναι δύο νόκ, παιδιά. Δεν μπορώ να καταλάβω. Ναι, δεν γίνεται, πάμε. Θα πάρουν, δεν θα πάρανε. Fucking pussies camping on a spawn. Fucking pussies. Rats. Get wrecked, bitch. Έλα σε μένα. Έρχονται σε μένα. Όντως. Ναι, πετάνε νέες. Μπράβο. Ο άλλος έπεσε, είναι εδώ σε μένα. Εδώ είναι. Φέρεις τα ρέντον, εδώ είναι. Φεύγει, πάει από την πίσω μεριά. Από εκεί. Από εκεί. Get wrecked, bitch.